Κυρίες και κύριοι, έχουμε εδώ στην βάφτιση δύο high flyers, δύο εκπληκτικούς high flyers. Έχουμε τον Γιώργο Κυριακούλη και τον Αλέξανδρο Γιωργακόπουλο. Πάμε κοντά τους για μία δήλωση. Και κόλπα, μία δήλωση. Δεν έχω τίποτα. Δεν έχει τίποτα. Ο κύριος Γιώργος μας μουτζώνει. Και για να δούμε τι έχετε να μας πείτε. Να πάμε να χαθούμε. Να πάμε στο διάλογο. Και τώρα είναι εκπληκτικοί και οι δύο τους. Αλλά μεγάλα κόλπα. Για να δούμε. Πάμε, πάμε. Είναι πλέον ψηλά. Ποιος θα πηδήξει πρώτος? Για να δούμε. Και τώρα ο Αλέξανδρος έφυγε. Για να δούμε. Και ο Γιώργος. Τι έχετε να μας πείτε? Απλό τίποτα. Κύριε Γιώργο, τι έχετε να μας πείτε? Ήταν από το πολύ εκδικό. Άχι στο διάλογο.